καθαρό μήνυμα σχετικά με τη μη έγκριση από το Eurogroup της ολιγοήμερης παράτασης, προκειμένου να αποφανθεί ο ελληνικός λαός απρόσκοπτα στο δημοψήφισμα σε σχέση με το τελεσίγραφο των δανειστών. Χαρακτήρισε λοιπόν ο Πρωθυπουργός αυτή την κίνηση ως πράξη αμφισβήτησης του δικαιώματος ενός κυρίαρχου λαού στην δημοκρατική επιλογή, στο ιερό δικαίωμα που έχει να εκφράζει γνώμη. Αυτά όλα βεβαίως είχε ως συνέπεια αυτή η απόρριψη του αιτήματος για την ολιγοήμερη παράταση η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να μην δώσει περισσότερη ρευστότητα και να ενεργοποιηθούν βεβαίως τα σχετικά μέτρα πια για το τραπεζικό σύστημα. Ο Πρωθυπουργός ξεκαθάρισε ότι επανέλαβε το αίτημα για την ολιγοήμερη παράταση, ζήτησε ψυχραιμία από τους πολίτες και τόνισε ότι οι καταθέσεις είναι διασφαλισμένες. Λοιπόν, για να ακούσουμε το χθεσινό διάγγελμα του Πρωθυπουργού και θα επανέλθουμε, Γιώργο. Η χθεσινή απόφαση του Eurogroup να μην εγκρίνει το αίτημα της ελληνικής κυβέρνησης για ολιγοήμερη παράταση του προγράμματος, ώστε να αποφανθεί ο λαός με δημοψήφισμα για το τελεσίγραφο των δανειστών, αποτελεί μια πρωτοφανή για τα ευρωπαϊκά δεδομένα πράξη αμφισβήτησης του δικαιώματος ενός κυρίαρχου λαού στη δημοκρατική επιλογή. Στο ύψιστο και ιερό δικαίωμα έκφρασης γνώμης. Η απόφαση αυτή οδήγησε